20 μέρες έμενα στην απομόνωση. Σκοτάδι, σκέψη και μοναξιά. 1000 φορές μου ερχόταν να πάρω φόρο και να χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο. 1000 φορές άντεξα. Κι αυτό γιατί ξέχασα την εκδοχή μου. Άκουσε λοιπόν και τη δική μου εκδοχή. Μας κόψαν τα φτερά και μας πετάξανε στη γη. Ως άγγελοι όλοι έχουμε μια τάση για φυγή. Κάποτε θα έρθει κάποιος χρόνος να επουλώσει την πληγή. Κι άμα αργεί η αγάπη να το ξέρεις θα είναι εκεί. Να σου δείξει πως το τέλος μόνο μια αγκαλιά αρκεί. Να σου δείξει πως θα βγάλουνε κραυγή και η μουγκή. Να σου διώξει το σκοτάδι και να φέρει την αυγή. Κι άμα δεν βγει, κι άμα βρεθείς να ψάχνεις διαφυγή. Άκουσα αδερφέ την παρακάτω συνταγή. Παίρνεις θάρρος και το ρίχνεις σε ένα μπολ γεμάτο οργή. Ίσου τρώνε τη ζωή, τα τσιγάρα κι αγωγή. Κι άμα ξεπέρασες τη φάση από δικιά σου επιλογή. Κι άμα πιστεύεις ότι πλέον αυτό σου οδηγεί, διπλά είχε το νου σου γιατί υπάρχει εναλλαγή. Η λάβα του ηφαιστείου να είναι ακόμα ενεργή. Και είναι ακόμα ενεργή και περιμένει πως και πως να εκραγείς για να εκραγεί. Και δεν αφήνει φως για φως από το παντζούρι σου να μπει. Και περιμένει πως και πως να εκραγείς για να εκραγεί. Και είναι ακόμα ενεργή και περιμένει πως και πως να εκραγείς για να εκραγεί. Και δεν αφήνει φως για φως από το παντζούρι σου να μπει. Και περιμένει πως και πως να εκραγείς για να εκραγεί. Την πρώτη μέρα ένιωσα κενό. Τη δεύτερη κοιτούσα ουρανό. Την τρίτη ξέχασα την εκδοχή μου. Μήπως και φτιάξω τη δική μου. Τι με νοιάζει ποιοι θα φύγουν, ποιοι με θέλουνε κοντά τους. Όσοι αγάπης έχουν φύγει κι είναι εδώ τα πράγματά τους. Έχουν πάρει ένα κομμάτι μου, το νιώθω στη σκιά τους. Και ξανά θα τους το έβαζα μ' αγάπη στην καρδιά τους. Κάπου εδώ θα πω κάτι και για σένα που δεν έραψες τα ρούχα μας γιατί ήταν φαρμένα. Το ξέρω είναι εύκολο να κρύβεσαι από μένα, μα ξέρω πως δεν γίνεται να κρύβεσαι από σένα. Αν φυγήσεις τριτοπρόσωπες και άνθρωποι διπρόσωποι. Όσοι κάποτε αγάπησες τώρα είναι απρόσωποι. Ανθρωπόμορφες οντότητες που ζούμε στο σκοτάδι. Σε ελκύουν με απότερο σκοπό την αγκαλιά του άδει. Επέλεξες λοιπόν πως θες να αποδράσεις απ' τις λέξεις. Το φώναξες με τη φωνή που σου μείνε προτού να καταρρεύσεις. Πριν καν να επιλέξεις, πριν μάθεις καν το ρόλο σου προτίμησες να παίξεις. Διατήρησε ευγένεια και μίλα καθαρά. Μη γίνεις βάρος, όλοι ζούμε εδώ για πρώτη μας φορά. Και δεν υπάρχει φάρος, θα ήταν ωραίο να πράττουμε ασυναίσθητα. Μα υπάρχει και ο άλλος. Υπάρχει και ο άλλος και μάθε πως είσαι ετερόφωτος εγωισμός του είδους μας. Το ξέρω είναι αναπόφευκτος, θυμάσαι κάτι μάτια υπό τη λάμψη ελληνόφωτος. Πως τόλμησες και το παίξες ανώθευτος. Την πρώτη μέρα ένιωσα κενό. Τη δεύτερη κοιτούσα ουρανό. Την τρίτη ξέχασα την εκδοχή μου. Μήπως και φτιάξω τη δική μου. Την πρώτη μέρα ένιωσα κενό. Τη δεύτερη κοιτούσα ουρανό. Την τρίτη έχασα την εκδοχή μου. Μήπως και φτιάξω την ψυχή